Είναι στον κοσμάρο του. Κάτσε περίμενε. Θες να ξεκινήσεις? Μαλάκα δε... Ναι, περίμενε. Γιώργης, περίμενε. Και ποιος είναι ο άλλος? Νέρτς, Σεμανιάκου. Καλησπέρα. Από το Garage Soccer Club ξεκίνησε το πρώτο μάτς της ημέρας απέναντι στον Αλκοολικό Αστέρα και τους Nerds. Βλέπουμε τη φάση. Πιάνει ο τερματοφύλακας των Nerds. Είναι σημαντικός αγώνας. Είναι ένας αγώνας με βαθμολογική σημασία, διότι νίκη σημαίνει και για τις δύο ομάδες εξασφάλιση στην πρώτη εφτάδα και για τις υπόλοιπες αγωνιστικές. Οπότε και οι δύο ομάδες ένα ωραίο σουτ, μια ωραία φάση από τον Σεμανιάκη, ο οποίος είναι αρχηγός των Nerds. Γυρίζουν την μπάλα ωραία. Γυρίζει την μπάλα, δοκιμάζει μια τρίπλα. Κόβεται από τον Μουστάκα. Ο Αλκοολικός Αστέρας είναι μια νεοφώτιστη ομάδα. Φέτος ξεκίνησε στο τουρνουά και κάνει μια πολύ εξωπρεπή πορεία με potential να ανέβει παραπάνω και να φτάσει και στη μεγαλύτερη κατηγορία. Οι Nerds γυρνάνε την μπάλα από πίσω. Μια μακρινή μπαλιά πουθενά. Ο Αλκοολικός Αστέρας γυρίζει την μπάλα, μια μακρινή που καταλήγει στον Χριστόπουλο. Έχουμε μια διακοπή τώρα για αλλαγή μπάλας, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν βολεύει τους παίκτες. Πούμε λίγα λόγια για τους Nerds. Οι Nerds είναι μια εμπειρική ομάδα σε τοπικά τουρνουά σαν αυτό, οπότε ξέρει να διαχειριστεί καλύτερα τέτοια μάτς. Μπαίνει δυνατά ο Αλκοολικός Αστέρας. Μια μακρινή μπαλιά που καταλήγει πλάγιο. Φάουλ. Δίνει το χέρι, μια χαρά. Λοιπόν. Κλέβει την μπάλα ο παίκτης ο Μουστάκας. Πάει να καταλήξει απέναντι. Η μπάλα κλέβεται από τους Nerds. Και δεν βγαίνει η φάση. Κυκλοφορούν την μπάλα. Οι προσποιήσεις συνεχόμενες. Γυρίζει την μπάλα, δοκιμή για 1-2 που ο οποίο βγαίνει, σηκώνει την μπάλα. Και άλλη προσποίηση. Οι Nerds βγαίνουν αντεπίθεση. Φάουλ από τα δίχτυα του γηπέδου. Και η κίτρινη κάρτα την οποία δεν βγάζει ο διαιτητής. Βλέπουμε ένα fair play. Γυρίζει η μπάλα για τους Nerds. Βάζει δίπλα, το 10 σταματάει την μπάλα. Ανεβαίνει, μια τρίπλα, δεν βγαίνει δεύτερη. Κόβουν όμως και κρατάνε την μπάλα. Η πίεση του Αλκοολικού Αστέρα δυσκολεύει τους Nerds. Παρ' όλα αυτά καταφέρουν να βγάλουν την μπάλα στην αντεπίθεση. Μια ωραία συνεργασία. Πλάγιο για τον Αλκοολικό Αστέρα.
Από την αρχή έχει ξεκινήσει ωραία το μάτς. Βλέπουμε φάσεις εδώ. Κλέβει παραλίγο το 1-0 για τον Αλκοολικό Αστέρα. Μεγάλη επέμβαση από τον τερματοφύλακα. Ένα απευθείας πλάγιο που καταλήγει out. Επιστροφή της δεύτερης καλής μπάλας. Πίεση. Καταλήγει σε φάση η οποία καταλήγει out. Ωραία ευκαιρία χαμένη από τον Αλκοολικό Αστέρα. Έχει ξεκινήσει δυνατά στο μάτς. Αποφασισμένος να νικήσει. Ανεβαίνει μια πάσα. Δυσκολεύει τον εαυτό του. Δεν βλέπει καθαρή επιλογή. Κρατάει την μπάλα. Περνάει και πλάγιο για τον Αλκοολικό Αστέρα. Μια ωραία προωθημένη η οποία περνάει. Κόβεται από τον αμυντικό. Ένα σουτ στα σώματα. Η αντεπίθεση, μια ωραία πάσα. Το 1-2 δεν βγαίνει και ο Αλκοολικός Αστέρας διώχνει την μπάλα μπροστά και κερδίζει ένα πλάγιο. Το οποίο γίνεται γρήγορα. Το σουτ. Πλάγιο για τον Αλκοολικό Αστέρα. Οι Nerds είναι λίγο στα χαμένα, προσπαθούν να βρουν πατήματα για να μπορέσουν να απειλήσουν. Ο Αλκοολικός Αστέρας από την άλλη έχει μπει δυνατά και μπαίνει σε κάθε φάση. Ανοίγει το παιχνίδι, δεν περνάει κάθετη, παρόλα αυτά ο αμυντικός ανακτά την μπάλα. Μια ωραία πάσα. Οι Nerds κλέβουν. Γυρίζει ωραία, πάει να περάσει κάθετη. Φάουλ, τον Nerds στον Αλκοολικό Αστέρα. Και κάρτα για το Σεμανάκι, ο οποίος είναι αρχηγός. Πατάει την μπάλα και πέφτει, παρόλα αυτά ένα ψαλιδάκι από το πάτωμα το οποίο καταλήγει out. Ο playmaker των Nerds προσπαθεί να φτιάξει παιχνίδι. Μια κάθετη η οποία δεν περνάει. Ο Αλκοολικός Αστέρας βγαίνει μπροστά, αλλά διώχνουν οι Nerds. Οι μάχες για την μπάλα, περνάει, αλλά η μπάλα καταλήγει στο τέρμα. Σας ήθελα τραπεζάκι, θα είστε αραχτήρες, εντάξει, θα το φτιάξουμε σε επόμενη. Θα κάνουμε mute edit, το άνοιξε, μου κάνει λέει εδώ. Ωραία φάση για τον Αλκοολικό Αστέρα και ένα σουτ με προοπτικές. Κρατάει την μπάλα ωστόσο για να βγάλει άλλη μια επίθεση. Η τρίπλα δεν βγαίνει και βγαίνει στην αντεπίθεση με τον αρχηγό να προσπαθεί να περάσει. Κρατάει την μπάλα, αλλά κόβεται, τον πιέζουν δύο. Ένα φάουλ. Και κάρτα.
Κυκλοφορούν την μπάλα, πολύ ωραία. Πάει να περάσει, αλλά κόβεται από τον 8, τον αμυντικό των Nerds. Σε κενό χώρο, προσπαθεί να βρει επιλογή, κλείνεται και βγαίνει σε αντεπίθεση. Κόβεται όμως από τον αμυντικό και διατηρεί την κατοχή. Μια συνεργασία η οποία καταλήγει πλάγιο. Ο Αλκοολικός Αστέρας προσπαθεί να βρει τρύπα, προσπαθεί να βρει κενό, το οποίο βρίσκει τώρα με ένα σουτ. Η κόντρα καταλήγει πλάγιο. Επιμένει και επιμένει και επιμένει για να βρει ένα γκολ. Αμυντικός εντυπωσιακά, πάλι πλάγιο. Ένα σουτ, πάλι out. Δεν έχουμε δει φάσεις από τους Nerds. Ο Αλκοολικός Αστέρας έχει μπει δυνατά και προσπαθεί σε κάθε φάση να βρει κάποιο αποτέλεσμα. Ανακτά πάλι η κατοχή και ξεκινάει την κυκλοφορία από πίσω. Ωραία, κάθεται την παλιά, γυρίζει την μπάλα στον αμυντικό. Η πίεση των Nerds. Την μπάλα στη γραμμή, τρίπλα. Ευκαιρία για τους Nerds να βγάλουν μια επίθεση. Κάνει την τρίπλα, κόβει μέσα, καταπληκτικό σου, το οποίο αποκρούεται με φλάκα του Αλκοολικού Αστέρα. Η πρώτη επικίνδυνη φάση των Nerds. Πρώτη... Κακή προσπάθεια του τέρμα να βρει τον επιθετικό. Όλο. Περνάει και κερδίζει ένα πλάγιο. Ένα μακρινό σου του Αλκοολικού Αστέρα συνεχίζει τις φάσεις και τις ευκαιρίες, προσπαθώντας να βρει κάποιο τέρμα και να απειλήσει πιο ουσιαστικά. Κυκλοφορία των Nerds και πίεση του Αλκοολικού Αστέρα. Πώς φαίνεται το μάτς μέχρι στιγμής? Το μάτς είναι στα ίσα σίγουρα. Δεν έχει γίνει κάποια φάση πέρα από το ένα σου του αρχηγού των Nerds που είναι καταπληκτική επέμβαση του τερματοφύλακα. Θεωρώ πως το μάτς θα λήξει χ, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, ποδόσφαιρο είναι, τα πάντα γίνονται. Οι στοιχηματικές δεν δίνουν κάποιο φαβορί από ό,τι φαίνεται. Οι αποδόσεις είναι στα ίσα. Τώρα θα δούμε, ο τερματοφύλακας κάνει πολύ ώρα να αποφασίσει. Η μπάλα θα καταλήξει πάλι σε αυτόν. Έχουν κλειστεί ο Αλκοολικός Αστέρας με μια μακρινή μπαλιά η οποία καταλήγει από τέρμα σε τέρμα. Καταπληκτικές τρίπλες από τον παίχτη των Nerds. Θα βρει το κενό. Η Το μπάλα, αυτό θα κάνει τη ωραία σέντρα. σέντρα η οποία ήταν ψηλή. Ωραία ευκαιρία. Καλή. Παίζει γρήγορα ο τερματοφύλακας. Μια συνεργασία η οποία γυρίζει λίγο, κλείνεται ο παίχτης και κερδίζει ένα πλάγιο από ένα τάκλινγκ στην μπάλα του αρχηγού των Nerds. Κυκλοφορία το γέμισμα του τερματοφύλακα. Καταλήγει στη μούρη του επιθετικού των Nerds. Διαμαρτύρεται για φάουλ, αλλά ο συμπαίκτης του συνεχίζει
τη φάση χωρίς κάποιο σφύριγμα. Το σουτ Σουτάρει στα πάνω. σώματα και κερδίζει ένα πλάγιο. Παίζει γρήγορα, ξανά. Ο Αλκοολικός Αστέρας, ενώ έχει κάνει πάρα πολλές ευκαιρίες, δεν έχει βρει το στόχο. Οι Nerds με λιγότερες ευκαιρίες είναι πιο αποτελεσματικοί και προσπαθούν και οι δύο ομάδες να βρουν ένα γκολ. Εδώ μια ποδιά η οποία Ποδιά, δεν δεν καταλήγει κάπου. Ένα φάουλ το οποίο δίνεται εν τέλει και κερδίζουν οι Nerds. Παίζουν γρήγορα, ο αρχηγός παίρνει χώρο, το σουτ. Παραλίγο το γκολ με τον τέρμα να διώχνει την τελευταία στιγμή σε κόρνερ. Με μια δροσερή θερμοκρασία στην Ηλιούπολη, αλλά με ένα θερμό μάτς. Κόρνερ στο κόρνερ. Ψάχνουν κενό οι Nerds, δεν το βρίσκουνε. Ωραία, μαζεύει την μπάλα, το 8 την καταλήγει πάλι στον πλαϊνό του παίχτη. Μπάλα πλάγιο. Η κατοχή διατηρείται στους Nerds. Έχει χώρο το σουτ στα σώματα και ξανακερδίζει πλάγιο. Παραλίγο η κεφαλιά, μια ωραία φάση, καταλήγει out. Τελεί ο τερματοφύλακας με γέμισμα το πλάγιο. Μπάλα καταλήγει έξω. Πολύ ψηλά για τον παίχτη του Αλκοολικού Αστέρα. Την κατοχή έχουν και πάλι οι Nerds. Απομακρύνει τον τερματοφύλακας στο πουθενά και ένα πλάγιο για τον Αλκοολικό Αστέρα. Φεύγει η μπάλα. Είναι διακριτά τα σχόλια του τερματοφύλακα του Αλκοολικού Αστέρα στους παίχτες του ότι δεν φάγανε πρωινό σήμερα και ότι πρέπει να δυναμώσουν. Το κοντρόλ, το Μπάλα θα άνοιγμα, γυρίσει. προσπαθεί για το 1-2. Το σουτ. Στην επαναφορά πάλι out. Άλλο ένα out του Αλκοολικού Αστέρα. Επιμένει, αλλά δεν μπορεί να βρει το στόχο. Εκεί μάλλον πάνε τα σχόλια του τέρμα. Ο αρχηγός παίρνει να κάνει το playmaking των Nerds. Γυρίζει την μπάλα και ψάχνουν επιλογές. Μια ωραία πάσα με το εξωτερικό, η οποία καταλήγει out. Με ένα κακό κοντρόλ του επιθετικού, αλλά είχε αρκετές φιλοδοξίες. Από την πίεση που ασκείται στον τερματοφύλακα αναγκάζεται να διώξει την μπάλα. Ένα κακό πλάγιο τον Αλκοολικό Αστέρα. Η κατοχή πάει στους Nerds και προσπαθούν να δημιουργήσουν κάτι. Κρατάει την μπάλα, σπάει στον αρχηγό, κρατάει, πέφτει για φάουλ το οποίο δεν δίνει ο διαιτητής και το μάτς συνεχίζεται. Ανοίγει την μπάλα, έχει χώρο, προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι, δεν περνάει η μπάλα και μια απομάκρυνση του αμυντικού. Ο Αλκοολικός Αστέρας ακόμα έχει την μπάλα. Το σουτ, η κόντρα, πλάγιο. Τα σουτ του Αλκοολικού δεν έχουν αφαιθεί από τους παίχτες των Nerds. Όλα έχουν καταλήξει out πάνω τους, δεν έχουν κάποιο σουτ στην εστία. Μπάλα πλάγιο. Κυκλοφορία της μπάλας από τους Nerds. Ωραίες συνεργασίες ανάπτυξης, βρίσκει κενό παίχτη, γυρίζει, αργεί να δώσει την μπάλα, κρατάει. Ο διαιτητής δίνει ένα πλάγιο, το οποίο ήταν γραμμή.
Δεν είναι εύκολες και οι συνθήκες του διαιτητή. Αργεί να κάνει την πάσα και η κατοχή πάει πάλι στους Nerds. Μια τρίπλα. Καταλήγει πλάγιο πάλι για τον Αγγλικό Αστέρα. Φάουλ για τους Nerds. Παίζει γρήγορα, ένα μακρινό σουτ, το οποίο καταλήγει out. Οι Nerds δείχνουν ότι μπορούν να απειλήσουν και από μακριά, έχουν καλό σουτ, άμα βρουν χώρο γίνονται επικίνδυνοι. Πιέζει ο Αλκοολικός Αστέρας να ανακτήσει καλά την μπάλα. Τη χάνει με μια κακή επιστροφή. Βγαίνει μόνος του, βγαίνουν μόνοι τους οι Nerds. Μια τρίπλα μπροστά από το τερματοφύλακα και 1-0 για τους Nerds. Ανοίγει το σκορ. Ένα σούτ από το Ροκάι με assist. Τρίπλα και γκολ. Ο Αλκοολικός Αστέρας με μια μεγάλη μπαλιά και ένα πλαϊνό ψαλιδάκι, το οποίο δεν του βγαίνει του επιθετικού. Προσπαθεί να ανακτήσει το σκορ ξανά και να φέρει πάλι το μάτς στα ίσα. Μια μακρινή μπαλιά διώξιμο, το οποίο καταλήγει μπάλα πάλι στον Αλκοολικό Αστέρα. Πριν τη λήξη του ημιχρόνου έχουν αγχωθεί ομάδες. Μπάλα καταλήγει από τέρμα σε τέρμα. Πάλι το πλάγιο Αλκοολικός Αστέρας. Αντεπίθεση η οποία κόβεται. Παίζει γρήγορα ο αρχηγός. Δεν καταφέρει να περάσει ο επιθετικός και βγαίνει σε αντεπίθεση ο Αλκοολικός Αστέρας με δύο πάσες, σουτ στα σώματα ξανά. Κόβεται και είναι ευκαιρία των Nerds να βγει μπροστά με μια τρίπλα, την οποία τον κόβει και δέχεται μια προειδοποίηση από τον διαιτητή. Με ένα φάουλ το οποίο κόβει αντεπίθεση. Παίζουν οι Nerds με μια πάσα πάλι στον αρχηγό. Έχει αναλάβει το playmaking από ό,τι φαίνεται. Είναι καλός με την μπάλα στα πόδια, έχει καλή τρίπλα. Βρίσκει το συμπαίκτη του, κάνει μια προσποίηση. Πάει να περάσει, περνάει, κάνει το shoot. Η απόκρουση του Αλκοολικού Αστέρα, βγαίνει μόνος του. Γυρίζει την μπάλα και τώρα είναι 4 με 3. Πάσα. Αργεί για το control, καταφέρει όμως να κάνει το shoot. Και απομακρύνουν οι Nerds με ένα control που δεν καταλήγει κάπου. Ο Αλκοολικός Αστέρας πάει πρώτος στην μπάλα. Προσπαθεί να βρει ένα γρήγορο γκολ πριν τη λήξη του ημιχρόνου για να μπει ξανά στο μάτς. Συνεργασία, το σουτ, πλαϊνό δικτάκι, ένα καλό σουτ και λύγει το μάτς 1-0 για το ημίχρονο.
Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο με κατοχή του Αλκοολικού Αστέρα. Ετοιμάζεται για σουτ, δεν θα σουτάρει, θα κάνει προσποίηση, θα δώσει πάσα. Ο Κοντογιώρης δίνει, κλέβεται η μπάλα, αλλά ξαναεπιστρέφει στην κατοχή του Αλκοολικού Αστέρα. Μία επιβολή του αρχηγού του Αλκοολικού Αστέρα για να κυκλοφορήσει γρήγορα η μπάλα. Προσπαθεί να περάσει την πάσα, η οποία περνάει με τη δεύτερη ευκαιρία και καταλήγει πλάγιο. Τερματοφύλακας στον Νέρτς ψάχνει επιλογή, θα τη δώσει αριστερά. Θα ξεκινήσει το drive το 22, ο Γκρέμι. Παίρνει ο αρχηγός την μπάλα, κατεβάζει από το κέντρο, σπάει στο πλάι. Το σουτ δεν έχει κατάληξη. Μια ωραία φάση με μια καλή προσπάθεια του επιθετικού, η οποία δεν καταλήγει κάπου. Οι Nerds συνεχίζουν την προσπάθεια για να αυξήσουν το σκορ με μια πίεση στον τερματοφύλακα, ο οποίος διώχνει την μπάλα στο πλάγιο. Παίζει γρήγορα, ο αρχηγός πάει την μπάλα, πάλι μόνο στο 9 το σουτ. Μια ωραία φάση, ανεβάζει τα σουτ. Λάθος του Κοντογιώργη. Η μπάλα σπάει στο πλάι, ετοιμάζεται για σέντρα. Η σέντρα θα γίνει, η μπάλα καταλήγει έξω. Απίστευτο. Απίστευτη φάση, Με πολύ κοντά στο γκολ. ένα χαμένο 2-0. Στο 11 θα έμπαινε. Νομίζω είναι το πιο κλασικό χαμένο γκολ σε 5x5. Εμείς συγκεκριμένα, βασικά εγώ συγκεκριμένα έχω χάσει πάρα πολλά τέτοια. Με κράζουν όλοι, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε, γι' αυτό είμαστε πίσω από την κάμερα. Δεν πάω πίσω σε αυτά, γι' αυτό είμαι εδώ και σε βοηθάω. Μπάλα κυκλοφορεί στον Αλκοολικό Αστέρα. Ο τερματοφύλακας θα ξαναδώσει στον παίχτη ο οποίος θα πάρει το πλάγιο. Μπάλα γεμίζει, χωρίς κατάληξη. Μια ωραία μπαλιά, αλλά δεν την έφτασε ο επιθετικός του Αλκοολικού Αστέρα. Και η μπάλα πάλι στους Nerds. Επικίνδυνο ο αμυντικός. Έχουν κλειστεί Ο Γκρέμι κρατάει την μπάλα, και θα τη κερδίζει. δώσει στον Ισπανό. Ο Ισπανός θα γεμίσει μέσα. Ο Ντότσε θα περάσει, θα προσπαθήσει να κρατήσει την μπάλα, Κρατάει. να τη δώσει στον γυρίζει, αρχηγό, το σουτ έξω. Άλλη μια χαμένη ευκαιρία των Nerds. Έχουν μπει δυνατά με αυτοπεποίθηση στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Αλκοολικός Αστέρας θα έχει λίγο χαμένα. Ένα τριγωνάκι από τους Nerds να βρούνε κενό χώρο. Το 1-2 δεν βγαίνει. Το Ένα τακουνάκι. τακουνάκι. Μεγάλη ευκαιρία του Αλκοολικού Αστέρα με ένα εντυπωσιακό τακουνάκι, το οποίο στέλνει την μπάλα δίπλα το δοκάρι. Η πίεση είναι ψηλά και ο Αλκοολικός Αστέρας κερδίζει ένα πλάγιο. Οι πάσες Κλέψουμε από τον αρχηγό. βγαίνει στην αντεπίθεση. Θα κάνει drive την μπάλα, θα Επιλέγει σουτάρει. το σουτ, πάει ψηλά. Ωραία φάση. Ωραία φάση τιμή. Καλή προσπάθεια. Βιαστικός ο Αλκοολικός Αστέρας και χάνει την μπάλα χωρίς λόγο. Μπράβο και κάτω! Με εντυπωσιακό κοντρόλ με το κεφάλι. Ο Γκρέμι θα Ανακτά πάρει την πάλι, μπάλα. Πιέζει για το δεύτερο γκολ οι Nerds, αλλά χάνουν την μπάλα και ο Αλκοολικός Αστέρας βγαίνει μια αντεπίθεση με ένα σουτ στην επαναφορά, καταλήγει η μπάλα out. Έχασαν ένα οι Nerds με κενό τέρμα, τώρα χάνει και ο Αλκοολικός Αστέρας. Τουλάχιστον υπάρχει ισοπαλία σε αυτό. Θα πάρει ο αρχηγός την μπάλα. Θα ψάξει το κενό, δεν θα το βρει. Η μπάλα θα καταλήξει στον αμυντικό. Το τέρμα παίρνει την μπάλα, σπάει στον αρχηγό. Ο αρχηγός θα περάσει. Η μπάλα στο κέντρο. Πολύ χαμηλή άμυνα του Αλκοολικού Αστέρα. Δεν θέλει να δεχτεί δεύτερο γκολ.
Μια μπαλιά στο Το δεύτερο τσάφ έξω. δοκάρι. Ο Κοντογιώργης θα αποφασίσει την επιλογή του. Φαίνεται να θέλει να γεμίσει την μπάλα. Η μπάλα καταλήγει στον Γυρνάει στο παίχτη. κενό. Out. Μια διαφωνία μεταξύ των παικτών του Αλκοολικού Αστέρα, καθώς ο αρχηγός δεν συμφωνεί με την επιλογή του τερματοφύλακα. Θα δοθεί Ένα το φάουλ στον φάουλ. αρχηγό. Ένα φάουλ στους Nerds όπου κερδίζει ο αρχηγός. Παίζει ήρεμα δίπλα του. Ανεβαίνει, βρίσκει λίγο χώρο, περνάει μπάλα στον επιθετικό, ψάχνει επιλογή. Προσπαθεί να περάσει, κόβεται όμως και στην αντεπίθεση ο Αλκοολικός Αστέρας. Γυρίζουν γρήγορα οι Nerds, μια τρίπλα, δεύτερη, χώρος για σουτ, out. Μια ωραία προσπάθεια του αμυντικού του Αλκοολικού Αστέρα. Ο Αλκοολικός Αστέρας πιέζει ψηλά, ψάχνει τον γκολ. Όμως υπερισχύει η κυκλοφορία των Nerds. Ο αρχηγός θα πατήσει την μπάλα. Γίνει το πέρασμα. Οι Nerds έχουν ευκαιρία για δεύτερο γκολ. Έχουν μπει πολύ δυνατά και οι δύο ομάδες. Η μπάλα θα καταλήξει out. Σκαφτή μπαλιά. Τον έφαγα θα έλεγε κανείς. Ο επιθετικός του Nerds μάλλον έχει κουραστεί, δεν έτρεξε να προλάβει την παλιά. Λάθος Μία πάσα από το Σιμεάκι. Μπάλα πάλι Μια στο out. κάθετη όπου δεν προλαβαίνει ο αρχηγός. Το σουτ θα καταλήξει στους αμυντικούς, η μπάλα γεμίζεται. Πολύ ψηλά, προσπαθεί το κοντρόλ με το στήθος. Ο αρχηγός κατεβάζει την μπάλα, ψάχνει το δεύτερο γκολ. Θα περάσει και τους δύο, θα περάσει τρίτο αμυντικό. Η μπάλα σουτ γκολ από τον Ντάριο. 2-0 οι Nerds. Η πίεση του Αλκοολικού Αστέρα αφήνει κενά πίσω και με ένα διώξιμο του αμυντικού που πήγε ψηλά και γύρισε στη γη, κατέληξε σε γκολ. Ένα διαστημικό γκολ θα έλεγε κανείς. Ο Αλκοολικός πρέπει να ηρεμήσει λίγο το παιχνίδι, να πιέσει λίγο πιο σωστά. Θα κυκλοφορήσει την μπάλα, θα προσπαθήσουν να βρουν κενό στην άμυνα των Nerds. Ο αμυντικός περνάει την μπάλα κάθετα, καταλήγει στο τέρμα. Ένα γέμισμα. Θα καταλήξει παραλίγο χέρι, γίνεται το κλέψιμο. Η μπάλα καταλήγει πλάγιο. Όπως είπαμε και πριν, το μάτς έχει μεγάλη σημασία για τη βαθμολογία. Οι Nerds με αυτό το 2-0 έχουν το πλεονέκτημα και είναι ένα βήμα πιο κοντά να διεκδικήσουν τη σίγουρη θέση τους στην πρώτη εφτάδα μετά την πρώτη αγωνιστική και για τις υπόλοιπες. Η μπάλα θα καταλήξει out μετά από ένα ανεπιτυχές shoot. Υπάρχει αυτή η λέξη. Η μπάλα θα κατέβει από τον αρχηγό, θα σπάσει στο δεύτερο γκολ. 3-0 το γκολ. Μια ωραία φάση των Nerds. Η μπάλα γύρισε πολύ γρήγορα στο δεύτερο δοκάρι από τον αρχηγό των Nerds. Ο Ντότσε φαίνεται να έχει καλή μέρα σήμερα. Αποτελεσματική θα έλεγε κανείς.
Ο Αλκοολικός Αστέρας ψάχνει κενά. Δύσκολα θα τα βρει όμως. Η άμυνα των Nerds είναι πολύ καλή, η μπάλα καταλήγει πλάγιο για τον Αλκοολικό Αστέρα. Θα γεμίσει στην απέναντι πλευρά, με καμία επιτυχία. Οι Nerds θα κυκλοφορήσουν την μπάλα και φαίνεται ότι τα δύο γκολ τους έχουν αυξήσει πολύ την αυτοπεποίθηση. Είναι πιο άνετη ακόμα και στην άμυνα με την μπάλα. Λάθος από τους Nerds, η μπάλα καταλήγει στο out. Δυστυχώς. Ο Αλκοολικός Αστέρας αδυνατεί να βρει πολλά σουτ στην εστία. Έχει πιέσει πολύ ψηλά και έχει αγχωθεί ίσως. Ο Γκρέμι θα περάσει από το πλάι. Η σέντρα θα βγει στον παραλίγο γκολ, συγγνώμη στον Ντότσε. Μεγάλη ευκαιρία των Nerds, έχει πάρει αέρα. Ο Αλκοολικός Αστέρας τα έχει χάσει και δίνει απανωτές ευκαιρίες στους Nerds να αυξήσουν τη διαφορά των γκολ. Τι μαλακία ήταν. Ψάχνει το γέμισμα. Δεν θα το κάνει, θα δώσει την μπάλα στο κέντρο. Παίξουν 1-2. Μια αλλαγή παιχνιδιού η οποία κόβεται. Κακή πάσα του αμυντικού των Nerds. Η μπάλα θα καταλήξει πλάγια υπέρ του Αλκοολικού Αστέρα, ο οποίος ακόμα ψάχνει τον γκολ. Λάθος πάσα, Διασύνης. Μπάλα πλάγια για τους Nerds. Ψάχνουν να υπερισχύσουν οι Nerds σε αυτό το μάτς. Η μπάλα θα δοθεί πλάγια. Ο Ισπανός σκέφτεται τι θα κάνει, η μπάλα καταλήγει στον αρχηγό. Ο αρχηγός θα σουτάρει, out την μπάλα. Πολύ δυνατή ευκαιρία. Έξισε το δοκάρι, πήγε πολύ καλά. Ένα σουτ με προϋποθέσεις. Μπάλα κόβεται από τον Ισπανό. Ο Ισπανός θα δώσει στον αρχηγό. Λες να έχεις πάει Ισπανία. Η μπάλα θα καταλήξει out από τον Ντότσι. Άργησε πολύ να κάνει το σουτ. Με μία επαφή μπορεί να ήταν και το 4-0. Διπλή ευκαιρία για τους Nerds και ένα φάουλ υπέρ του Αλκοολικού Αστέρα. Είδαμε το μητάκι του Σεμανιάκου, το οποίο κατέληξε στον τερματοφύλακα. Πολύ καλή επέμβαση. Όμως υπάρχει επιθετικό φάουλ. Ο παίκτης όμως θα σηκωθεί. Δίνονται τα χέρια. Η κάθετη θα κοπεί από τον Ροκάι. Το χέρι που θα συνεχίζει να παίζει τη φάση. Και το φάουλ στον παίκτη των Nerds. Έχει πέσει ο Αλκοολικός Αστέρας. Το παιχνίδι είναι καθαρά ψυχολογικό. Οι Nerds έχουν υπερισχύσει το σκορ και στις φάσεις. Θα γεμίσει την μπάλα, η μπάλα καταλήγει στην πλάτη του παίχτη. Δεύτερη μπάλα στο γήπεδο και απομάκρυνση για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Η φανταστική επέμβαση του τερματοφύλακα. Μάλλον οι στοιχηματικές πέσαν έξω. Κουβάσκε σήμερα. Έκανα λάθος, συγγνώμη σε όσους στοιχημάτισαν. Ο Γκρέμι το σουτ. Ένα σκαστό το οποίο δυσκολεύει τον τερματοφύλακα και βγάζει την μπάλα εκτός γηπέδου. Ούτε καν για κόρνερ. Θα δοθεί δεύτερη μπάλα. Πρέπει να σκεφτεί. Χιουμοριστικό χαρακτήρα στις περιγραφές. Ο Σεμανιάκου θα κάνει τη φάση του και η μπάλα θα καταλήξει γκολ. Η μπάλα περνάει από την τρύπα της βελόνας και βρίσκει το 4-0. Απίστευτο κατέβασμα και τρίπλα από τον Σεμανιάκου, τον αρχηγό των Nerds. Οι Nerds τώρα με λιγότερο άγχος παίζουν πιο άνετα και βρίσκουν πιο εύκολα φάσεις. Μια αλλαγή τέρματος από ό,τι φαίνεται. Ο Κοντογιώργης Θοδωρής θα μπει στο χώρο με μαύρη μπλούζα.
Θα δούμε και την ποιότητα του τερματοφύλακα και μέσα στο γήπεδο. Ο Κοντογιώργης Θανάσης. Το σούτ από τον επιθετικό καταλήγει Στο διπλανό γήπεδο, στα πόδια του αλλά και πλάγιο. την Γκρέμι. Επανήλθε η corner. μπάλα στο γήπεδο και κόρνερ για τον Αλκοολικό Αστέρα. Η μπάλα θα καταλήξει στα πόδια των Nerds. Ο αρχηγός θα κατεβάσει την μπάλα, θα βγάλει στον... Σπάει προς τα μέσα, προσπαθεί να βρει το σουτ, δεν τα καταφέρνει. Κόβει Λάθος. Η μπάλα θα Ένα καταλήξει στο δοκάρι. δοκάρι. Μια Και ωραία σαν φάση των Nerds. Και αντεπίθεση του Αλκοολικού Αστέρα. Ψάχνει το σούτ, ο τερματοφύλακας θα τη βγάλει έξω. Πρώην τερματοφύλακας. Πρώην της ομάδας. τερματοφύλακας. Πήρε τη θέση του αμυντικού. Μια τρίπλα. Μπάλα γκολ στην Στην αριστερή πλευρά απόκρουση από τον Αλκοολικό Αστέρα. με ένα rebound από την πρώτη απόκρουση του τερματοφύλακα. Ο Αλκοολικός Αστέρας έχει άλλα 9 λεπτά, 8 λεπτά βασικά, για να είμαι ακριβής, για να γυρίσει το match ή τουλάχιστον να προσπαθήσει. Ο Μουστάκας θα κάνει την αρχή για τον Αλκοολικό Αστέρα. Βέβαια είναι δύσκολο να το γυρίσουν αυτό το μάτς. 5-5 φίλε, όλα γίνονται. Σωστός. Πολύ όμορφη κυκλοφορία των Nerds. Η τρίπλα, τριπλάρει δύο παίκτες. Το μητά για να βρει τον επιθετικό δεν περνάει. Το σπάσιμο. Κλείνει προς τα μέσα, σπάει την μπάλα. Έχει βιαστεί να ανέβει ο παίκτης όμως. Ξαναπέζει το σούτ από πλαϊνή θέση. Μια καλή προσπάθεια η οποία καταλήγει out. Ο Αλκοολικός Αστέρας πήρε μια αυτοπεποίθηση από το πρώτο γκολ και προσπαθεί να επανέλθει. Ψάχνει το γέμισμα, θα το βρει. Ο επιθετικός των Nerds σπρώχνει, βάζει τα χέρια του. Δεν θα καταφέρει να πάρει την μπάλα. Η μπάλα θα κατέβει από τον Αλκοολικό Αστέρα. Θα δοθεί απέναντι στον Κοντογιώργη, πρώην τερματοφύλακα. Καλή η πάσα, ίσως λίγο δυνατή. Θα καταλήξει μπάλα στους Nerds. Ο τερματοφύλακας θα ψάξει το γέμισμα, πιθανώς. Θα βρει κενό στο κέντρο όμως. Η μπάλα θα κατέβει από τον Γκρέμι. Απέναντι στον αρχηγό, κακή η πάσα. Κόβεται. Αλλά η μπάλα καταφέρει και φτάνει στον τερματοφύλακα. Κοντογιώργης. Ο τερματοφύλακας μπήκε και προσπαθεί να ηρεμήσει το παιχνίδι του Αλκοολικού Αστέρα, δίνοντας καλές επιλογές, αλλά τώρα έμεινε λίγο πιο πίσω από την πάσα του συμπαίκτη του. Κακό το γέμισμα του τερματοφύλακα. Η μπάλα θα καταλήξει πάλι στον Nerds και πάλι στον Αλκοολικό Αστέρα. Η μπάλα out. Νομίζω βρήκε κόντρα. Και Ίσως είναι corner. Είναι corner, λάθος μου. Corner ή φάουλ. Έχει δώσει φάουλ ο διαιτητής υπέρ του Απρόσμενο. Αλκοολικού Αστέρα. Πρόσμενο φάουλ. Θα το δούμε στο replay. Βαρ. Η μπάλα δόθηκε από το μπαλκόνι των γηπέδων που είχε καταλήξει πριν. Αναλαμβάνει την εκτέλεση ο τερματοφύλακας που μπήκε να καλύψει τα κενά. Ποιος πιθανώς θα πάει για shoot. Το shoot καταλήγει πάνω στον τερματοφύλακα. Μια Ωραία καλή φάση επέμβαση. και καλή προσπάθεια του Αλκοολικού Αστέρα. Ψάχνουν απεγνωσμένα τα κενά ο Αλκοολικός Αστέρας. Θα κάνει λάθος. Η κούραση φαίνεται, δεν είναι τα ίδια τρεξίματα με την αρχή του μάτς. Η προσπάθεια όμως είναι εμφανής. Το καλό είναι ότι και οι δύο ομάδες δεν έχουν αφήσει το μάτς, έχουν δώσει την ψυχή τους. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Ίσως για τη λήξη του δεύτερου ημιχρόνου, για τη λήξη του αγώνα. Και μπαίνουμε στα τελευταία 5 λεπτά. 5 λεπτά, λάθος μου.
Μια διαμαρτυρία προς τον τερματοφύλακα για προς τον διαιτητή, με συγχωρείτε, για την επιλογή του. Έχω συνηθίσει άλλους αγώνες που είναι 20 λεπτά τα ημίχρονα. Μπάλα θα καταλήξει πλάγιο. Το φάουλ από τον Αλκοολικό Αστέρα, του πρώην τερματοφύλακα. Παίζουν δυνατά οι δύο ομάδες, διεκδικούν και οι δύο το αποτέλεσμα. Το τρέξιμο δεν σταματάει, η προσπάθεια δεν σταματάει. Όμως η κυκλοφορία των Energy υπερισχύει το pressing. Μια ωραία συνεργασία, που κόβεται. Προσπάθεια του Αλκοολικού Αστέρα να βρει κάποιο κενό, η απομάκρυνση. Καταλήγει πάλι στους Nerds, αλλά ο Αλκοολικός Αστέρας ξαναδιεκδικεί. Μια τρίπλα, προσπαθεί να βρει μια εντυπωσιακή πάσα. Ένα φάουλ που κερδίζουν οι Nerds. Δεν συμφωνεί ο αρχηγός του Αλκοολικού Αστέρα. Παρ' όλα αυτά έχουμε φάουλ για τους Nerds. Είναι ένα ωραίο μάτς. Η κατοχή αλλάζει συνεχώς και οι δύο ομάδες προσπαθούν για το καλύτερο της ομάδας τους. Ο τερματοφύλακας δεν έχει στήσει το τείχος. Το έχει βάλει στο κέντρο του γηπέδου, ίσως υπάρχει σουτ στη δεξιά πλευρά. Και η πάσα, σπάσιμο, γκολ. Πολύ ωραίο γκολ. Κουτσαλικό θα το λέγε κανείς. Το δεύτερο δοκάρι. Πολύ ωραία συνεργασία. 5-1 για τους Nerds. Ο Αλκοολικός Αστέρας τα έχει βρει σκούρα. Και οι Nerds οριακά κάνουν πάρτι. Το μάτς είναι δύσκολο να γυρίσει, όμως θα κάνει το πέρασμα ο τερματοφύλακας. Μπάλα θα καταλήξει στα πόδια του άλλου τερματοφύλακα. Η μπάλα καταλήγει out για τον Αλκοολικό Αστέρα, ο οποίος ψάχνει απεγνωσμένα τρύπες, γεμίσματα και φυσικά τα γκολ. Βιαστική εκτέλεση του κόρνερ, όπου καταλήγει μπάλα ξανά στα πόδια του Αλκοολικού Αστέρα. Ένα δοκάρι, μια καλή προσπάθεια. Άτυχος ο αρχηγός του Αλκοολικού Αστέρα, θα μπορούσε να μειώσει σε 5-2. Μια μείωση θα βοηθήσει τους παίχτες, γιατί έχουν σημασία και τα γκολ. Συνεχίζει, πιέζει, κόβουν όμως οι Nerds. Όμορφη συνεργασία του Αλκοολικού Αστέρα. Το σουτ θα καταλήξει στον τερματοφύλακα. Ωραία επέμβαση και προσπάθεια του τερματοφύλακα. Έπεσε και έβγαλε την μπάλα. Ο Αλκοολικός Αστέρας βιάζεται πολύ στα κόρνερ. Αλλά επιμένει για να βρει κάποιο αποτέλεσμα. Προσπαθεί να ηρεμήσει το παιχνίδι του. Κοιτάει επιλογές, παίζει σίγουρα και σε κενό χώρο κάνει ένα σουτ, το οποίο περνάει δίπλα το τέρμα. Μια ωραία φάση και δείχνει την επιμονή της ομάδας ακόμα και στα τελευταία λεπτά. Ψυχραιμία των Nerds. Η μπάλα έχει βγει πλάγιο, Και δίνει πλάγιο για τον Αλκοολικό Αστέρα. από ό,τι φαίνεται. Φυσικά ο ρέφερι αποφασίζει, κάποιες φορές κάνουν λάθη και οι ίδιοι ρέφερι. Τελευταία φάση στο μάτς με την κατοχή να έχει ο Αλκοολικός Αστέρας. Χώρος, πάσιμο. Ψάχνει το σούτ, δεν το βρίσκουνε. Ένα σουτ σουτ πάλι πάνω στο δοκάρι. Ο αρχηγός βγήκε από το τέρμα και έχει δημιουργήσει δύο φάσεις. Ένα εντυπωσιακό ψαλιδάκι για τη λήξη του αγώνα. Τέλος το μάτς, με τις δύο ομάδες να δείχνουν το σεβασμό τους μεταξύ τους. Ένας υπέροχος αγώνας, καταλήγει 5-1 για τους Nerds, μεγάλο προβάδισμα στην πορεία του πρωταθλήματος. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.